Σήμερα θα δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε translate μαζικά κάποια κείμενα μέσα από τα Google Sheets, από το Excel, χρησιμοποιώντας το Google API για το translate. Οπότε, εμείς ξέρουμε ότι αν βάλουμε κάποιο κείμενο στο Google Translate, μας βγάζει μια μετάφραση εδώ και έχει κάποιους περιορισμούς εδώ στους 5.000 χαρακτήρες. Οπότε, αν θέλαμε κάποιο μεγάλο κείμενο, ίσως μας περιόριζε. Τώρα, εναλλακτικά, εδώ βλέπουμε μία-μία γλώσσα και πρέπει να πηγαίνουμε μία-μία γλώσσα. Τώρα, εναλλακτικά, αν πηγαίναμε στα Google Spreadsheets, υπάρχει μια συνάρτηση μέσα στο Google Spreadsheets, η οποία μας επιτρέπει να κάνουμε τη μετάφραση. Και χρειάζεται να βάζουμε τις γλώσσες στο ISO code τους, δηλαδή το EL για τα ελληνικά, το ES για τα ισπανικά, το DE για τα γερμανικά. Και η συνάρτηση έχει ως εξής. Κάνουμε ίσον, θα γράψουμε Google, εδώ η δεύτερη συνάρτηση είναι το Google Translate, διαλέγουμε το text για να είναι δυναμικό, source language βάζουμε τα αγγλικά στην συγκεκριμένη περίπτωση, παγώνουμε το κελί, γιατί δεν θέλουμε να μετακινείται, και βάζουμε target language, η γλώσσα μετάφρασης, οπότε εδώ θα παγώσουμε τη γραμμή και όχι τη στήλη, ώστε να μπορέσουμε να πάρουμε τη φόρμουλα δυναμικά προς τα δεξιά και προς τα κάτω. Οπότε, κάνοντας αυτό, τραβώντας τη φόρμουλα προς τα κάτω και αντίστοιχα προς τα δεξιά, κάνει load και μας φέρνει τις απαντήσεις. Τώρα, αυτό, κάθε φορά που θα ανοίγουμε αυτό το Google Spreadsheet, αν είχαμε χιλιάδες γραμμές, θα κάνει την ίδια μετάφραση ξανά και ξανά, επειδή είναι web-based εφαρμογή. Οπότε, ενώ είναι πάρα πολύ εύχριστο και πολύ γρήγορο να βρούμε το αποτέλεσμα που θέλουμε, είναι δύσκολο στη χρήση όταν έχουμε πολλά δεδομένα. Οπότε, κοιτάζοντας λίγο στο ίντερνετ, βρήκα στον MVP, στο Mr. Excel, βρήκα διάφορους τρόπους για το πώς μπορούμε να το χρησιμοποιήσουμε μέσω του Power Query και να αξιοποιήσουμε το API του Google Translation. Οπότε, έχοντας κάνει αυτή την άσκηση, πάμε να δούμε λίγο εδώ πώς έχει δουλέψει. Έχω κάνει μια αντίστοιχη λογική, που βάζω το original text εδώ, ορίζω εδώ την γλώσσα της πηγής και βάζω εδώ όσες, επειδή είναι και table αυτό, μπορώ να βάλω όσες γλώσσες θέλω και το output θα μου έρθει σε μια μορφή αυτή, το οποίο με ένα data refresh all φέρνει τις γραμμές και αν κάναμε και μια προσθήκη γραμμή εδώ, βάζαμε test, refresh all, αμέσως βλέπουμε δοκιμή και ούτω καθεξής. Πάμε λίγο να δούμε πώς δουλεύει. Οπότε θα πάμε μέσα στο Power Query. Εδώ τι έχουμε κάνει. Έχουμε φτιάξει μια ξεχωριστή function που λέγεται Google Translate. Αυτή είναι ως εξής. Το αρχείο θα το βρείτε συνημμένο από το Git μου. Οπότε ορίζουμε λοιπόν μια function translate η οποία δέχεται σαν ορίσματα τρία ορίσματα. Το κείμενο σαν text, θα το κάνουμε parse εμείς γραμμή-γραμμή, το language origin πάλι σαν text, το ES που είπαμε, το language code, τις γλώσσες μετάφρασης και θα μας βγάλει μια λίστα σαν αποτέλεσμα. Οπότε εδώ έχουμε σπάσει πρακτικά ένα HTTPS ερώτημα που είναι translate Google APIs.com και εδώ μας λέει source language και εδώ έχουμε βάλει την πρώτη μας παράμετρο, target language και βάζουμε τη δεύτερη παράμετρο και κάποια λοιπά ορίσματα που χρειάζεται. Οπότε εδώ πάμε και φτιάχνουμε το ερώτημα. Χρειάζεται κάποια headers για την κλίση. Αυτό τώρα είναι API related, οπότε προχωράμε παρακάτω. Και εδώ θα πάρει το αποτέλεσμα αυτής της κλίσης και θα το χειριστεί σαν JSON. Οπότε βάζουμε εδώ πέρα μια καινούργια γραμμή για κάθε item, ώστε να μας σπάσει τα αποτελέσματα σε γραμμές. Εδώ είναι το carriage return και το LF τώρα πρέπει να είναι το line character, new line character. Οπότε τι λέμε εδώ, αυτά προκύπτουν τώρα από την εποχή που είχαμε γραφομηχανές. Carriage return σημαίνει ότι η ροδέλα του carriage, αυτό που κράταγε το χαρτί, να πάει αριστερά. Άρα αυτό που κάναμε με το χέρι και τραβάγαμε τη γραφομηχανή στα αριστερά, και new line, ουσιαστικά το LF, είναι να κάνει μια καινούρια γραμμή, δηλαδή να πατήσει ένα enter στη γραφομηχανή και να μας πάει στην από κάτω γραμμή.
Οπότε εδώ κάνει το translation και μας κάνει ένα transformation όλων των values, και όπου είναι μηδενικά ή κενά τα κάνει replace με το, όπου είναι μηδέν μας τα κάνει replace με το κενό για να διώξουμε τα σκουπίδια, και έχουμε σαν αποτέλεσμα το translation. Και όλο αυτό θα επιστρέψει στη Snatch. Άρα αυτή είναι η Snatch. Και εδώ αν θα θέλαμε να κάνουμε μια δοκιμή, θα μπορούσαμε να γράψουμε test εδώ, να γράψουμε EN για τα αγγλικά και language code EL, και να κάνουμε invoke και να δούμε ότι όντως δουλεύει και μας φέρνει όντως ένα list που είναι η λέξη δοκιμή. Ωραία, μπορούμε να το διώξουμε αυτό και πάμε να δούμε το κύριο κομμάτι που είναι τα translations. Πάμε με τη σειρά. Θα ανοίξω καλύτερα το Advanced Editor. Ορίζουμε σαν source το Binaca Original που έχουμε το κείμενο. Ορίζουμε την Original Language από το Binaca του Langorig που έχουμε ορίσει και τις γλώσσες που υπάρχουν από τον αντίστοιχο πίνακα. Προσοχή, εδώ έχουμε πάρει το πρώτο στοιχείο μόνο στο Langorig, γιατί έχουμε μόνο ένα στοιχείο εκεί. Οπότε, ορίζουμε σαν πηγή το text που έχουμε. Βάζουμε new lines και εδώ, κάνουμε ένα combination του text με τις γραμμές για να μας τα φέρει σε μία παράγραφο και να το φιντάρουμε απευθείας στο Google API Translator, και πάμε να φτιάξουμε το translate. Οπότε φτιάχνει, κάνει ένα generate με iteration εδώ, ουσιαστικά μια μικρή function είναι γι' αυτό, που τρέχει γραμμή-γραμμή όλες τις γλώσσες που θέλουμε να μεταφράσουμε. Άρα τρέχει μία λίστα από το language translation και τα πάει μία-μία, η S, η L κτλ. Και κάνει την ίδια κλίση, το Google Translate, τη φόρμουλα, εδώ καλεί λοιπόν τη Snartsy Google Translate, και βάζει σαν ορίσματα, combine text, την origin language που ορίσαμε, και μία-μία, γι' αυτό έχουμε το iterator εδώ, το I, μία-μία τις γλώσσες μετάφρασης. Και τέλος, φέρνει το αποτέλεσμα και μας το φέρνει σε μια μορφή table. Πάμε να δούμε βήμα-βήμα πώς δημιουργείται αυτό. Άρα, εδώ είναι το source. Ωραία. Εδώ είναι, μας λέει navigation γιατί φέρνουμε το πρώτο στοιχείο. Εδώ βλέπουμε τις γλώσσες της μετάφρασης που επιλέξαμε. Την πηγή του κειμένου σε list μορφή. Τις νέες γραμμές. Το combination που το κάνει ουσιαστικά μια παράγραφο. Και εδώ, αν πιάναμε ένα-ένα, είναι το translation σε list of lists. Και το αποτέλεσμα στη μορφή που θα το θέλαμε εμείς για να είναι χρήσιμη σε κάποιον χρήστη μπροστά, σε έναν πίνακα με το original αριστερά για να μπορεί να βλέπει γραμμή-γραμμή. Άρα εδώ είναι close and load και that's all.